σας. Καλώς ήρθατε σε αυτό το πρώτο Real Stories by Σπιτόγατος. Σήμερα είμαστε πολύ χαρούμενοι να έχουμε μαζί μας τον Δημήτρη Πιλονίτη, τον Γενικό Διευθυντή και Founder της Union Properties. Δημήτρη, γεια σου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ξεκινάμε μαζί αυτό το ωραίο Real Stories που κάνει ο Σπιτόγατος. Χαρήκαμε πάρα πολύ που είσαι εδώ. Ανυπομονούμε έτσι να μοιραστούμε και να ακούσουμε την ιστορία σου. Και θα ξεκινήσω κατευθείαν προς το ψητό. Θέλουμε έτσι να ακούσουμε λίγο από εσένα πώς ξεκίνησες το Real Estate, πώς και αποφάσισες να γίνεις μεσί της. Ναι, έχουμε πολύ ώρα κοντά στη διαδικασία μας. Γυρνάμε στο μακρινό 2009. Πιο πολύ το μακρινό πάει στο ότι έχει διαδραματιστεί από τότε μέχρι σήμερα. Σωστά. Παρά για τα χρόνια. Που ουσιαστικά πάνω σε μια συζήτηση άρχισε να δουλεύει στο μυαλό μου όλο το project Το project μεσιτής. που συζητάγαμε, ναι. Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε το επιχειρήν. Okay. Και οι πωλήσεις και η επικοινωνία. Το ότι κατέληξα να το σετάρω με το real estate, αυτό ήταν μια έτσι ωραία συγκυρία, στην οποία όταν άρχισα να ρωτάω και να παίρνω τις πληροφορίες που ήθελα, άρχισα να μου αρέσει όλο και περισσότερο. Και έτσι το 2009 μπήκα στον κλάδο. 2009, άρα μιλάμε στην πρώτη περίοδο της κρίσης, έτσι. Καλά, εμείς δώσαμε ραντεβού με την κρίση, το έχουμε αυτό. Ουσιαστικά το γραφείο το πρώτο που ανοίξαμε τότε ήταν έτοιμο τον Οκτώβριο του 2009 και Φεβρουάριο-Μάρτιο του 2010 ξεκίνησε επισήμως η κρίση. Μας ενημερώσαν ότι πλέον τα πράγματα είναι δύσκολα. Ότι είναι δύσκολα, ναι. Εξελιχθήκανε πάρα πολύ δύσκολα. Όσο πέρναγε καιρός, χειροτέρευε η κατάσταση. Και μέσα σε όλη αυτή την περίοδο η Union Properties πότε προέκυψε? Η Union Properties προέκυψε αρκετά χρόνια μετά. Στο ενδιάμεσο της πορείας αυτής έκανα την πρόταση στον Αντώνη τον Καρέτσο, που είναι και ο σημερινός συνεταιρός μου και συνιδιοκτήτης της Union, να συνεργαστούμε. Ξεκινήσαμε το 2017, θυμάμαι καλά, και ανοίξαμε και το δεύτερο γραφείο στα Βόρεια Προάστια. Και το εγχείρημα της Union ξεκίνησε Χριστούγεννα, βγήκε στον αέρα, ναι. Λίγο πριν τα Χριστούγεννα του 2019. Okay. Εκεί συναντηθήκαμε με τον κορονοϊό. Μπράβο. Γιατί είχες ηρεμήσει, είχες περάσει μια φάση μιας κάποιας κανονικότητας 4 χρόνια και είπες μετά να ξεκινήσεις. Όχι 4, αλλά από το 17-18 και μετά. Η αλήθεια είναι, επειδή εμείς όσοι είμαστε στον κλάδο είχαμε την αίσθηση και τα δείγματα του που. Μιας ανάκαμψης. Αρχικά ότι σταμάτησε κατηφόρα, εν συνεχεία ότι υπάρχει μια σταθερότητα, μια ηρεμία, μια πιο καλή ψυχολογία του κόσμου. Σαφώς γιατί η αγορά ήταν ένα ελαττήριο που για πολλά χρόνια πιεζόταν και ξαφνικά το αφήσαμε ελεύθερο και αρχίσαμε να βλέπουμε κάποια αποτελέσματα τα οποία μας δίνουν και εμάς την ψυχολογία να συνεχίσουμε και να αναπτυχθούμε. Και έτσι το 2019, λόγω μιας συγκυρίας, πήραμε αυτή την απόφαση, η οποία τελικά εξελιχθήκε πάρα πολύ όμορφα. Και κάπου εκεί έχει το κορονοϊός. Και κάπου εκεί έχει το κορονοϊός. Χαρακτηριστικά θυμάμαι δεν είχαμε προλάβει να αλλάξουμε όλες τις ταμπέλες μας και το rebranding που κάναμε στα μαγαζιά, γιατί ήρθε ο κορονοϊός. Δηλαδή έγιναν όλα τόσο απότομα. Πώς ήταν αυτή η φάση? Κοίτα, θα σου πω. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Εκεί σε έπιανε το γαμότο που λες. Τώρα που είμαι έτοιμος. Ναι, όχι πάλι. Έχοντας κουβαλήσει πολλά ψυχολογικά από το παρελθόν. Αλλά σίγουρα συνειδητοποιήσαμε, και εγώ προσωπικά να μιλήσω σε ατομικό επίπεδο, ότι όλη η περίοδος της κρίσης μας έκανε πιο σκληρούς και πιο έτοιμους και πιο ανθεκτικούς, σωστά, στο να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τέτοιες καταστάσεις. Δηλαδή, έβλεπα γύρω με έναν πανικό. Και εσύ ήσουν ζεν. Και για κάποιον μαγικό λόγο που ακόμα και τώρα δεν μπορώ να τον εκφράσω, να τον τεκμηριώσω, ήμουνα σίγουρα στεναχωρημένος, σίγουρα απογοητευμένος, σίγουρα υπήρχε ένα γιατί τώρα στο ξεκίνημα μας βρήκε πάλι αυτό. Αλλά για κάποιο λόγο υπήρχε μια ηρεμία, μια ψυχραιμία. Είπα απόλυτα συνειδητά, ωραία, πάμε να δούμε πόσο θα μπούμε μέσα, οικονομικά μιλώντας.
Και πώς αντέχουμε. Και δεν κάναμε βιαστικές κινήσεις, δεν μας έπιασε πανικός, δεν κατεβάσαμε αγγελίες, μιας και είμαστε εδώ και είναι ο δικός σας τομέας, γιατί νομίζω και εσείς θα τα ζούσατε τότε. Δεν ξοδεύανε τα γραφεία χρήματα, υπήρχε αβεβαιότητα. Εμείς κρατήσαμε μια σταθερά. Άρα είναι αυτή η ανθεκτικότητα, αυτή η προσαρμοστικότητα, νομίζω, είναι το πιο δυνατό χαρακτηριστικό και για το επιχειρήν, νομίζω. Σίγουρα. Και για το Σίγουρα. Και για μια επιχείρηση, το να προσαρμόζεται στα δεδομένα της εκάστοτε εποχής. Σίγουρα η εμπειρία. Όταν ξεκίνησα εγώ τη σταδιοδρομία μου ταυτόχρονα με την κρίση, ήμουνα 20 κάτι χρονών. Άρα οι εικόνες μου, τα βιώματά μου και η εμπειρία μου ήταν πολύ μικρότερη από ό,τι ήταν όταν ξεκίνησε η περιπέτεια με τον κορονοϊό. Προσαρμοστήκαμε, θεωρώ, το ζήσαμε και αυτό. Και τώρα σήμερα, αν έρθουμε στο σήμερα, ποιο είναι, έτσι νομίζεις, η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετωπίζουν οι μεσίτες ή ο κλάδος? Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση? Νομίζω ότι αυτό που ζούμε σε καθημερινή βάση και το αντιμετωπίζουμε όλοι, ανεξαρτήτου μεγέθους γραφείου, εταιρείας και πάει λέγοντας, είναι η ταχύτητα με την οποία τρέχουν τα δεδομένα της αγοράς. Νομίζω σε πάρα πολλούς κλάδους, όχι μόνο στο δικό μας, αλλά επειδή είμαστε και ένας κλάδος ο οποίος δεν είχε μάθει να εξελίσσεται γρήγορα, οι ταχύτητες των τελευταίων ετών όντως είναι πρωτόγνωρες. Τι εννοείς? Ακόμα και ο ανταγωνισμός πλέον είναι σε άλλα δεδομένα. Ξένες επιχειρήσεις, ξένα brand, νέα δεδομένα για όλο τον κλάδο. Αλλά και το περιβάλλον είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό πλέον. Σίγουρα έχει πράγματα τα οποία δημιουργούν προβλήματα. Νομίζω, δεν είμαι αισιόδοξη ότι αυτό θα σταματήσει ποτέ. Που πρέπει και αυτά να τα αντιμετωπίζουμε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο τέτοιο πρόβλημα που βλέπεις εσύ αυτή τη στιγμή? Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Συνήθως λέω το εξής, ότι στην Ελλάδα έχουμε την τάση ότι όταν κάτι, έστω και προσωρινά, κυκλοφορεί στα αυτιά του κόσμου ότι βγάζεις λεφτά από αυτό, πέφτουμε όλοι πάνω εκεί. Είτε είναι κάτι στην εστίαση, είτε είναι κάτι στο real estate, είτε κάποτε ήταν το χρηματιστήριο, είτε τώρα κάποια στιγμή περάσανε τη φάση με τα κρύπτο. Σωστά. Ό,τι ακούγεται και διαδίδεται ότι ο τάδε έβγαλε χρήματα, η τάδε εταιρεία έβγαλε χρήματα, δυστυχώς ξεχυλώνει μια κατάσταση η οποία δεν είναι υγιές, δεν μπορεί να προσαρμοστεί, δεν γίνεται βιαστικά. Αλλά... Και έχετε και ο ανταγωνισμός που λες στο εξωτερικό ενδεχομένως. Σίγουρα, αλλά στην Ελλάδα αυτό το πράγμα δυστυχώς συμβαίνει. Έτσι, μπαίνουν στον κλάδο. Δεν είναι κακό να μπει κάποιος στον κλάδο. Ίσα-ίσα που είναι ευχής έργων και να μπει νέος κόσμος και νέα παιδιά, όπως κάποτε μπήκαμε κι εμείς. Δεν υπάρχει τέτοια πρόθεση από τη συζήτηση. Υπάρχει το να γίνει σωστά. Να μην νομίζει ο κόσμος ότι μπαίνει σε έναν κλάδο ο οποίος αύριο θα του γεννήσει πάρα πολλά χρήματα. Θα του γεννήσει πάρα πολλά χρήματα, θα βγάλει χρήματα τα οποία δεν υπάρχουν στο μέσο όρο ενός εργαζόμενου, αλλά πρέπει να δουλέψει πάρα πολύ σκληρά. Δεν μπορεί να πάει να δουλέψει με τη λογική ενός βασικού μισθού, να το πω έτσι, με αυτή την ένταση και τη λογική, και να περιμένει κάτι παραπάνω. Είναι ένας σκληρός κλάδος, ένας ανταγωνιστικός κλάδος, με πάρα πολύ ωραίες στιγμές, με πάρα πολύ δύσκολες στιγμές, και συνεχώς εξελίσσεσαι, μαθαίνεις, γνωρίζεις κόσμο, γεμίζεις εμπειρίες. Άρα να δεις λιγάκι το 2009, γιατί τώρα σκέφτομαι λίγο αυτό το ταξίδι που λες ξεκίνησε το 2009. Εντάξει, δεν μπορώ να φανταστώ να ξεκινάω στο μεσητικό κλάδο λίγο πριν ξεκινήσει η πρώτη μεγάλη real estate κρίση, γιατί το ξεχνάμε, αλλά από real estate ξεκίνησε στην Αμερική η κρίση. Σωστά. Και ό,τι ακολούθησε μετά στις τιμές. Είμαστε στο 2025, έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Πόσο πολύ έχει αλλάξει ο κλάδος? Πέρα από τον ανταγωνισμό που έχει γίνει πολύ πιο διεθνής και πολύ πιο έντονος, τι άλλες αλλαγές έχεις δει σε αυτά τα 16 χρόνια? Μιας και η σημερινή συνάντηση γίνεται στα γραφεία σας, αρχικά να πω ότι όπως κάποτε στη ζωή μας μπήκε το ίντερνετ και από εκεί που παραδοσιακά ψάχναμε σε έντυπα μέσα ή σε μια κολόνα, ένα νοικιαστήριο ή ένα πολιτήριο, κάποια στιγμή λοιπόν μπήκε στη ζωή μας το ίντερνετ, το οποίο και με τη δική σας
Συμβολή. Εξελίχθηκε πάρα πολύ για τα ελληνικά δεδομένα και όχι μόνο. Κάτι το οποίο και για το δικό μας κλάδο ήταν πρωτόγνωρο. Και ήθελε και εκεί μια προσαρμοστικότητα. Μια πολύ σημαντική αλλαγή είναι πλέον το πώς επικοινωνεί ο υποψήφιος αγοραστής ή ενοικιαστής με τον επαγγελματία μεσίτη. Τι δυνατότητες πλέον έχει ο επαγγελματίας να προβάλλει τα ακίνητά του, τον τρόπο με τον οποίο το κάνει, τι πληροφορία μπορεί να δώσει, και αυτό εγκυμονεί κινδύνους και μικρές, με την καλή έννοια, παγίδες, όσον αφορά το ότι δεν μπορεί κάποιος, επειδή βλέπει μια πολύ οργανωμένη αγγελία με το βίντεο, με πολλές φωτογραφίες, με μεγάλη περιγραφή, να μείνει σε αυτό. Γιατί μας έχει παρασύρει και αυτό. Τον μέσο επισκέπτη και τον πελάτη τον έχει παρασύρει και σου λέει: στείλε μου να δω. Ότι όλα θα γίνουν, εννοείς, μέσα ότι όλα μπορούν να γίνουν. Αναφέραμε προηγουμένως τον κορονοϊό. Στο δικό μας κλάδο, ενώ πάρα πολλοί κόσμος μετά τον κορονοϊό και πάρα πολλές εταιρείες προσαρμοστήκανε στα τότε δεδομένα, τηλεργασία, μισή σήμερα, μισή αύριο και πάει λέγοντας. Και αναγκαστικά πολύ εργαζόμενοι. Και βιασικά, γιατί σωστά. Όλοι τρέχαμε. Νομίζω και σε εσάς είχε συμβεί αυτό, αν θυμάμαι καλά. Και πολλοί κλάδοι κρατήσανε το θετικό κομμάτι από αυτά τα απόνερα, το εξελίξαν, το προσαρμόσανε στο δικό τους περιβάλλον και δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο. Στον δικό μας κλάδο, καλός ή κακός, δεν μπορεί να γίνει. Το παράδοξο της υπόθεσης είναι ότι εμείς θα ήμασταν πιο ευχαριστημένοι να μπορούσαμε εξ αποστάσεως να κάνουμε τη δουλειά μας. Αλλά δεν μπορείς. Αλλά δεν γίνεται. Δεν είναι ένα e-shop, δεν είναι μια αγορά εύκολη, μια απόφαση εύκολη η αγορά ενός ακινήτου. Άρα λοιπόν κατανοούμε ότι όλη αυτή η εξέλιξη, ναι μεν έχει τεράστια προτερήματα και εργαλεία για το επαγγελματία και για τον επισκέπτη, έχει όμως και πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα αναθεωρήσουμε. Και πώς αλλάζει αυτό το τρόπο με τον οποίο εσύ προβάλλεις τη δουλειά σου? Και δεν μιλάω μόνο για το σπιτόγατο, μιλάω γενικότερα. Σε αυτή τη νέα εποχή που είναι, όπως λες και στη τεχνολογία, είναι μεγάλο κομμάτι της. Σίγουρα μπορείς μια εικόνα 1000 λέξεις. Ξεκινάμε από αυτό. Δεν είναι κάτι το οποίο, δεν είναι κάποια ιδιαίτερη ανάλυση να κάνουμε. Έχω τη δυνατότητα να μιλάω με έναν άνθρωπο στο εξωτερικό, να μπορώ να του δώσω το στίγμα, να μπορεί να μπει να δει την πολυκατοικία απ' έξω, να περιηγηθεί με κάποιο βίντεο, να του στείλουμε εμείς ένα virtual, να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα έχουμε κάνει πάρα πολλές πράξεις έχοντας βοηθηθεί από την τεχνολογία, από τις κάμερες. Μην ξεχνάμε ότι κάποτε παίρναμε και εδώ μαζί την κάμερα. Την κάμερα για να κάνεις το virtual. Για να κάνουμε το virtual. Γίνονται πράγματα τα οποία μας βοηθήσανε. Και με τη σωστή διαχείριση του χρήστη νομίζω ότι Άρα πρέπει να είσαι παντού πλέον. Πρέπει να είσαι, και ειδικά για ένα μεγάλο γραφείο σαν το Union Properties, πρέπει να είσαι παντού για να έχεις παρουσία. Μεγάλη κουβέντα το παντού. Μεγάλη κουβέντα. Εγώ πιστεύω ότι κάθε εταιρεία πρέπει να είναι εκεί που πιστεύει ότι μπορεί να έχει την ανταποδοτικότητα που χρειάζεται. Να πω ένα σύντομο story. Όταν πριν πάρα πολλά χρόνια, που ακόμα οι σχέσεις του σπιτόγατου, τουλάχιστον με τη δικιά μας εταιρεία, πριν αρκετά χρόνια, έβγαλα μια άρνηση όσον αφορά για το παραπάνω, και τότε είναι που βρέθηκε ο σωστός άνθρωπος στη σωστή στιγμή, μου εξήγησε στο τηλέφωνο πώς μπορώ να διαχειρίζομαι τις αγγελίες. Σωστά. Άρα τα χρήματα που δαπανά μια εταιρεία, πώς θα έχω τη μεγαλύτερη ανταποδοτικότητα, γιατί προφανώς είχα μια αρνητική άβρα και σκέψη. Γιατί να πάω να πληρώσω τώρα? Γιατί δεν το έκανα σωστά. Ναι. Έτσι, δεν έχει κάτι κάποιος να μου πει πώς να το κάνω. Βρέθηκε λοιπόν η Σοφία, αν θυμάμαι καλά το όνομά της τότε, μου εξήγησε αναλυτικά πώς πρέπει να το κάνω. Και το ξεκλείδωσε. Το ξεκλείδωσε και σήμερα είμαστε εδώ. Έχουμε μια πολύ μεγάλη συνεργασία. Και... Είσαι μαζί μας χρόνια, είσαι ένας συνεργάτης μας χρόνια. Πώς έχει βοηθήσει λοιπόν τώρα και μετά την βοήθεια της Σοφίας, πώς βοηθάει ο σπιτόγατος έναν επαγγελματία σαν εσένα, του δικού σου ελληνικούς,
να δώσει υπεραξία. Σίγουρα αναφέραμε λίγο πιο πριν την εξέλιξη του real estate. Η εξέλιξη του real estate σημαίνει ότι έχει έρθει και πολύ ξένο κοινό στην Ελλάδα να επενδύσει, να αγοράσει, είτε ήταν πριν την Golden Visa ή και με την Golden Visa και ούτω καθεξής. Η αλήθεια είναι ότι ο σπιτόγατος όταν μπήκε στη ζωή μας έβγαλε έτσι μια πιο φρέσκια άβρα σε σχέση με όσα ξέραμε. Πράγματα τα οποία δεν τα συνηθίζαμε να αντιμετωπίζουμε μέσα στο δικό μας κλάδο. Πάντα ήμασταν ένα τσικ πίσω σε πολλά πράγματα. Ένας παραδοσιακός κλάδος. Πιο παραδοσιακά, ναι. Πιο παραδοσιακά και κάποια στιγμή μπαίνει στη ζωή μας ο σπιτόγατος που ό,τι και να αντιμετωπίζαμε, ό,τι και να βλέπαμε ήταν κάτι πρωτόγνωρο τουλάχιστον και για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά ειδικά για το ελληνικό real estate έβαλε πράγματα στη ζωή μας άλλης λογικής. Έσπασε τα στερεότυπα. Λέγαμε προηγουμένως, σου είπα από το περιστατικό πριν πάρα πολλά χρόνια, ότι μπήκα στα γραφεία σας και ήταν ο Δημήτρης ο Μελαχρινός και ήταν το σκύλο μέσα και μου είχε κάνει εμένα προσωπικά πολύ ωραία εντύπωση τότε. Και σου είπα ότι με το ζόρι παίρναμε το σκυλί στην παραλία και μπαίνεις στα γραφεία μιας εταιρείας και βλέπεις αυτό το πράγμα. Ήταν κάτι το οποίο είναι σε πρότυπα εξωτερικού, για να μην λέμε 500 πράγματα, το οποίο εμένα μου αρέσει προσωπικά. Σίγουρα περάσαμε και 1000 κύματα όλοι μαζί και ο σπιτόγατος να βρει τα πατήματά του και λάθη γίνανε και διορθωθήκανε και λάθη μπορεί να ξαναγίνουν. Αλλά σίγουρα ήταν και παραμένει ένα εργαλείο για μια εταιρεία πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Okay. Ένας νέος μεσίτης πρέπει να ξεκινήσει σήμερα. Τι σύμβουλο θα του έδινες? Δεν είμαστε το 2009 τώρα, είμαστε σε μια άλλη εποχή τελείως, αλλά με όλα αυτά που έχει ζήσει, τι σύμβουλο θα του έδινες? Τι σύμβουλο θα του έδινα? Είναι ένας κλάδος ο οποίος σίγουρα έχει τις ιδιαιτερότητες του. Δεν είναι ένας κλάδος και μια δουλειά η οποία θα μπει στον πρώτο μήνα και τέλος του μήνα θα πάρεις έναν χ μισθό. Έτσι. Ποιος είναι αυτός σήμερα στον ιδιωτικό τομέα είναι και αυτό μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Αλλά είναι ένας κλάδος ο οποίος, εάν ξεκινήσεις σε σωστές βάσεις, πιστέψεις πάνω στο project, θες να το κάνεις, θες να ασχοληθείς με τον κλάδο και το κάνεις σοβαρά και το πιστέψεις και δουλεύεις πάνω σε μια συγκεκριμένη λογική και σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, έχει χρήματα τα οποία δεν τα βρίσκεις. Τα βρίσκεις σε πολύ υψηλές θέσεις, σε εταιρείες πολυεθνικές και πάει λέγοντας. Είναι ένας παραγωγικός κλάδος. Το πολύ θετικό είναι ότι τα τελευταία χρόνια, το οποίο δεν συνέβαινε, βλέπουμε ηλικιακά ότι έχει πέσει ο μέσος όρος στους ανθρώπους που προσεγγίζουν. Έρχονται νέοι μεσίτες. Ναι, ναι. Όχι στον βαθμό που θα θέλαμε εμείς, η αλήθεια είναι, αλλά πλέον βλέπεις ότι νέα, δηλαδή είχαμε φτάσει και εμείς σε ένα σημείο να λέμε Πού είναι το νέο αίμα? όχι, δηλαδή μας ήταν τόσο ξένο και εμάς όταν πρώτο ήρθαμε σε επαφή με αυτή την τάση που λέγαμε είναι πιτσιρικάς που μετά λέω, εγώ το λέω αυτό που ξεκίνησα 23 χρονών, ήταν λίγο αντιφατικό, αλλά δεν το είχα συνηθίσει. Το ευχάριστο λοιπόν είναι ότι έρχεται νέος κόσμος, γιατί υπήρχε η άβρα ότι θα έρθει ο συνταξιούχος. Ναι, για να βγάλει που και... βγήκε σε σχετικά καλή ηλικία σύνταξη, να έρθει να δουλέψει κλπ. Για πολλά χρόνια, καλώς ή κακώς αυτή είναι η πραγματικότητα, να μην ωραιοποιούμε μια κατάσταση. Έτσι το βλέπω. Έτσι ήταν. Έτσι ήταν. Αυτή είναι η αλήθεια. Από εκεί πέρα εξελίχθηκε αυτό. Το επάγγελμα του μεσίτη ακινήτων πλέον έχει μπει πολύ πιο βαθιά στη συνείδηση του κόσμου και νομίζω ότι και η Ελλάδα έχει γυρίσει σελίδα στην παροχή υπηρεσιών, ακόμα και το ιντερνετικά ή όχι. Αν λέγαμε σε κάποιον πριν 10 χρόνια ότι το παιδί σου θα κάνει ιδιαίτερα μέσω του λάπτοπ, θα τον έλεγε σε RG, ότι μου παίρνει τα λεφτά και είναι στο λάπτοπ. Τώρα λέμε ότι κάνουμε 2 φορές διαζώσεις και 2 φορές web. Έχει μεταλλαχθεί όλο αυτό. Έχει αλλάξει όλο το ζωή μας. Σωστά. Έχουν γίνει ωραία πράγματα. Θα έλεγα λοιπόν ότι είναι μια δουλειά με τεράστια προοπτική. Είναι και στην Αμερική, είναι μέσα στα top 5 επαγγέλματα. Έτσι.
Έχει και ένα κύρος πολύ μεγάλο στην Αμερική. Σωστά. Ο ρόλος του Μεσίτη. Εμείς δεν το έχουμε ακόμα Όχι, σε αυτό το επίπεδο. Σίγουρα είναι πάρα πολύ πιο υψηλό το επίπεδο και το κύρος που βγάζει ένας επαγγελματίας σε σχέση με το 2013. Τυχαία. Αλλά ακόμα έχουμε περιθώριο. Αυτό εξαρτάται βέβαια και από εμάς, από τις εταιρείες. Πόσο προστατεύουμε χώρα και απλά θέλει πολλή δουλειά. Όταν συζητάμε για πολλά χρήματα, ταυτόχρονα συζητάμε και για πολλή δουλειά. Έτσι, εγώ δεν έχω γνωρίσει άνθρωπο στη ζωή μου, έχει βγάλει πολλά χρήματα, εργασιακά εννοώ και έχει εισοδηματικά με την εργασία του και να δουλεύει part-time. Δεν γίνεται. Έτσι. Είναι μια δουλειά η οποία σε αποζημιώνει. Είναι πάρα πολύ δύσκολη, αλλά είναι δίκαια. Okay. Δηλαδή, τη σκληρή δουλειά που θα ρίξει κάποιος και τον αγώνα που θα κάνει και τις θυσίες που θα κάνει, θα τις πληρωθεί. Και έχει και την ευελιξία του ότι έχω και την ελευθερία των κινήσεών μου και τον προγραμματισμό μου και πάει λέγοντας. Εάν αυτό το πράγμα δεν τον μπερδεύει στο μυαλό του, την ελευθερία των κινήσεων, ότι δουλεύω όποτε θέλω, είναι λάθος. Είναι και ευθύνη για έναν εργαζόμενο αυτό. Είναι μεγαλύτερη παγίδα. Σίγουρα. Είναι ευθύνη και είναι και μεγαλύτερη παγίδα. Δεν ευθύνη εννοώ για εκείνο, έτσι. Μα όταν μπαίνει ένας καινούριος agent σε μια εταιρεία, νομίζω ότι κανένας συνάδελφος δεν του τάζει πράγματα τα οποία δεν μπορεί να κάνει. Εγώ προσωπικά όταν θα μιλήσω με νέους ανθρώπους που μπαίνουν στην εταιρεία, όχι ηλικιακά νέους, ενώ που ξεκινάνε τώρα, αυτό που εξηγώ πάντα είναι ότι αυτά που άκουσες είναι αυτά που μπορεί να σου προσφέρει η εταιρεία. Που ξέρουμε ποια είναι τα δυνατά μας σημεία, ξέρουμε τι θα προβάλλουμε και ποιοι είμαστε. Από εκεί και πέρα, ό,τι εργαλείο και να σου δώσουμε, ό,τι δυνατότητα και να έχεις, εάν δεν την αξιοποιήσεις, είμαστε στο απόλυτο 0. Έτσι. Σωστό. Πάμε λοιπόν τώρα σε κάτι πιο αναλαφρό. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αγαπημένη σου γειτονιά για να μείνεις, είτε στην Αθήνα, είτε στην Ελλάδα γενικότερα. Δεν χρειάζεται να είσαι αντικειμενικός. Εγώ, ας πούμε, την Κανηθέα, από εκεί μεγάλωσα και μένω. Αντικειμενικός δεν μπορώ να είμαι. Οπότε, θέλουμε να ακούσουμε ο Δημήτρης τι πιστεύει. Κοίταξε να δεις. Στο άκουσμα της λέξης γειτονιά, παίρνοντας στο μυαλό μας το πώς μεγαλώσαμε τα παιδικά μας χρόνια, προφανώς έρχεται η γειτονιά στην οποία μεγάλωσα, που είναι η Κυψέλη. Εγώ εκεί μεγάλωσα και πήγα σχολείο κλπ. Και είναι η γειτονιά, όντως. Και εκεί είναι old school γειτονιά, με την καθαρή έννοια. Ειδικά τα χρόνια που ήμασταν εμείς, ήταν γειτονιά. Βέβαια, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, επειδή είμαι και νότιος, μου αρέσει η θάλασσα. Μένω στα νότια προάστια. Πάρα πολλά χρόνια. Έχω μείνει και στη Βούλα, αλλά την τελευταία χρόνια μένω στη Βάρη. Εκεί έχει άλλη αίσθηση γειτονιάς. Δηλαδή, είμαστε σαν ένα μικρό χωριό που γνωριζόμαστε. Είμαστε και δεν είμαστε. Και ταυτόχρονα είναι και κοντά σε... Είναι κοντά και μακριά, έτσι. Είναι κοντά και μακριά, ναι. Δηλαδή, και παράδειγμα την Γλυφάδα που είναι η ναυαρχίδα στα νότια προάστια, σε όλα της και στο real estate που συζητάμε, αλλά και στην αγορά. Σίγουρα έχεις την Αττική Οδό που στα 10 λεπτά είσαι. Είναι μια περιοχή στην οποία μπορείς να είσαι λίγο σε πιο εξοχικό περιβάλλον και 10 λεπτά από και 10 λεπτά, 1/4 είτε από το αεροδρόμιο είτε από τη Γλυφάδα και πάει λέγοντας, είτε να βγεις στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Βάρη. Επειδή αναφέρεις το μακριά και το κοντά, έχουν αλλάξει οι συνήθειες του κόσμου πλέον, δηλαδή ο κόσμος κοιτάει και πιο μακριά από την περίμετρο που κοιτούσες αρχικά. Σίγουρα. Παλαιότερα μας λέγανε μια περιοχή και δεν προσπαθούσαμε κι εμείς να ανοίξουμε λίγο τα δεδομένα πάνω στη συζήτηση. Ήταν σε μια περιοχή συνήθως και είτε είναι στο κέντρο, είτε είναι στα βόρεια, είτε είναι στα νότια, στις δυνατές. Έμενε εκεί. Δηλαδή δεν πήγαινε παρά έξω. Το φόβιζε η απόσταση, το φόβιζε ίσως οι συνθήκες της καθημερινότητάς του, η έλλειψη μιας μεγάλης αγοράς που ανέφερα προηγουμένως. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια και σε πολύ αυξημένους ρυθμούς αυτό αλλάζει και το βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας γύρω μας, γιατί ζούμε σε αυτές τις περιοχές, αλλά το βλέπουμε και μέσω της δουλειάς. Θεωρείς ότι αυτό είναι γιατί ο κόσμος έχει συμβιβαστεί ίσως λίγο και με το γεγονός ότι σε κάποιες περιοχές η προσφορά είναι πολύ συγκεκριμένη και περιορισμένη μπορεί κιόλας. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να κοιτάξω και λίγο πιο μακριά για να βρω κάτι στο budget μου ή σε αυτό που ψάχνω. Σίγουρα. Έχει παίξει το ρόλο του.
Νομίζω ότι είναι συνδυασμός αυτών των δύο που αναφέραμε. Το ένα είναι το γεγονός ότι όλες οι περιοχές αναπτύσσονται. Βέβαια, γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι πρώτα σε μια περιοχή έρχεται ο κόσμος και μετά αναπτύσσεται. Είναι λίγο ανάποδο αυτό, αλλά δυστυχώς έτσι συμβαίνει. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε περιοχές οι οποίες δεν ήταν σε ένα βαθμό ανάπτυξης υψηλό, ότι πλέον γίνονται βήματα, μπορεί ο κόσμος να μένει άνετα, δεν του λείπει κάτι και πάει λέγοντας. Μην παρουσιάζουμε περιοχές οι οποίες είναι 10 λεπτά από τη Γλυφάδα ή 1/3 το αεροδρόμιο, σαν να παρουσιάζουμε ότι μένω στο χωριό. Γιατί κάποιος έτσι ακούγεται. Δεν είναι, αλλά έτσι αντιμετώπιζε ο κόσμος. Για πολλά χρόνια, ναι. Για πάρα πολλά χρόνια, ναι. Εγώ θυμάμαι όταν πήγαμε στη Βάρη το 2009. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι. Τότε πήγες, έχεις πάει. Εντάξει. Ναι. Ήταν πολύ διαφορετικό. Το έλεγα και ένας άνθρωπος ο οποίος έμενε κέντρο. Ξέρει, πιο κέντρο πεθαίνεις. Ναι, downtown. Δεν. Με κοιτάγανε και μου λέγανε. Οκ, εκεί. Τι γίνεται, ναι. Μένουν και άλλοι. Εντάξει, το μεγαλοποιώ λίγο χιουμοριστικά. Αλλά δεν το. Με τα χρόνια πέρασε αυτή η διστακτικότητα του κόσμου. Έχει μεγαλώσει η κοινότητα και έχουν μεγαλώσει και προφανώς υποδομές γύρω από την περιοχή. Σίγουρα. Και παίζει ρόλο ότι συζητάμε γιατί δεν υπήρχαν σταθμοί στη Γλυφάδα του μετρό, του τραμ, Αττική Οδός. Όλα αυτά βοηθάνε. Έτσι. Και σήμερα, αν δούμε ποια είναι μια περιοχή που είναι κρυφό διαμαντάκι, μια περιοχή ανερχόμενη, αν θέλεις, που ίσως να έχει ευκαιρίες για κάποιον που θέλει να νοικιάσει, να αγοράσει ένα σπίτι. Ναι. Πάλι δεν μπορώ να είμαι 100% αντικειμενικός, γιατί ξαναλέω ότι ζω πάρα πολλά χρόνια στα νότια και κινούμαι. Θα έβαζα το Λαγονίσι. Λαγονίσι, ναι. Γιατί? Γιατί είναι μια περιοχή η οποία είναι εξίσου κοντά σε όλα αυτά που συζητάγαμε. Αναπτύσσεται με ωραίο ρυθμό. Η κεντρική της Λεωφόρος, τα μαγαζιά της, δεν λείπει τίποτα. Εάν το καλοσκεφτούμε, δεν αναζητάμε και κάτι στην καθημερινότητά μας, ακόμα και αν μέναμε στο κέντρο του Χαλανδρίου ή στο κέντρο του Μαροσίου, στο κέντρο της Γλυφάδας. Και υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιωτικό και πολύ ψηλό επίπεδο διαβίωσης. Θα ζεις σε μια μονοκατοικία, χωρίς να πρέπει να δαπανίσεις άπειρα χρήματα. Και πλέον και εκεί είναι μια περιοχή στην οποία συναντάμε κάθε μέρα, κάθε μήνα, κάθε χρόνο ένα κλικ. Μια βελτίωση και στις υποδομές και στον κόσμο που ζει μόνιμα. Όλο και περισσότερος κόσμος να αγκαλιάζει. Επειδή αναφέραμε τον κορονοϊό προηγουμένως, έπαιξε ρόλο και αυτό. Γιατί είχε την ευκαιρία να πας. Σωστά. Όταν ο κόσμος, όταν υπήρχε η απαγόρευση και έμενε κάποιος στην Αθήνα και είχε το ξεχασμένο σπίτι του στην Αγία Μαρένα ή στο Λαγονίσι, αντιλαμβανόμενος ότι εκεί τα μέτρα και όλα αυτό ήταν λίγο πιο χαλαρά, μπράβο, ζούσε εκεί. Τηλεεργασία την αναφέραμε, στο σπίτι το είχε και συνειδητοποίησε αρκετός κόσμος ότι τελικά γιατί να μην είμαι εδώ δεν είναι και τόσο δραματικό το να μην μένω και να έχω 48 στάσεις λεωφορείου, αλλά τελικά παίρνω το αυτοκίνητο, να μην έχω 45 μαγαζιά, αλλά τελικά από ένα ψωνίζω. Κάπου εκεί λοιπόν αρχίσαμε και συνειδητοποιήσαμε μέσα μας ότι παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο, που τα συναντάς σε όλες τις γειτονιές. Μην επικεντρωθούμε στα νότια. Έτσι. Όχι, ναι. Εμείς επειδή... ευκαιρίες υπάρχουν, γι' αυτό... Σίγουρα. Αν ο κόσμος το ψάξει και είναι λίγο πιο διαλεκτικός και ανοιχτός σε προτάσεις, και αυτός είναι και ένας ρόλος ενός επαγγελματία με σίτη. Να καταγράψει τις ανάγκες του, γιατί υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν είναι υποχρεωμένος να το ξέρει, αλλά σκέφτεται και προσεγγίζει μονοδιάστατα την αγορά και την περιοχή. Πρέπει να καταλάβουμε τι είναι αυτό που ψάχνει και να μπορούμε εμείς να τον βοηθήσουμε. Να του δώσουν εναλλακτικές εσύ. Σωστά. Προφανώς. Εδώ με ρώτησε προηγουμένως για τη γειτονιά και αναφέρω περιοχές που ξέρω, που νιώθω safe να τις πω. Πόσο που είμαι επαγγελματίας, που είμαστε μια εταιρεία που έχουμε έσω δυνατική γραφεία. Πόσο μάλλον ένας άνθρωπος ο οποίος απλά ψάχνει. Σωστά. Πόσο κλειδωμένος είναι σε κάποια πράγματα. Εκεί μπαίνει ο δικός μας ο ρόλος για να μπορέσουμε να του δώσουμε να καταλάβει τις ανάγκες του, αν μπορεί να τις καλύψει μόνο εκεί ή και στις δύο γειτονικές περιοχές. Σε έμορες περιοχές. Μπορεί να το σκεφτεί. Σωστά. Okay. Και αν έπρεπε, τελευταία ερώτηση, αν έπρεπε να δώσεις μια συμβουλή σε ένα χρήστη του σπιτόγατου που ψάχνει να βρει ένα σπίτι για να τον νοικιάσει ή να το αγοράσει. Ποια θα ήταν αυτή η συμβουλή?
Σίγουρα ο σπιτόγατος είναι ένα εργαλείο που μπορεί να κάνει μια πολύ σοβαρή έρευνα αγοράς. Και είναι και το πρώτο πόρταλ που μπήκαν όλα αυτά τα εργαλεία που αναφέραμε και προηγουμένως. Τον βοηθάνε πάρα πολύ. Θα πρέπει να γίνει συγκεκριμένος. Η συμβουλή που δίνω είναι η εξής, και είναι ένα φαινόμενο το οποίο το αντιμετωπίζουμε. Ο μέσος χρήστης μπαίνει στο σπιτόγατο και αρχίζει με την τόση πληροφορία που πλέον έχει τη δυνατότητα να έχει, να κατανοεί ποιες είναι οι δυνατότητες του. Στα τετραγωνικά που ψάχνει, την παλαιότητα, στο budget, του δίνει τη δυνατότητα ο σπιτόγατος στην πληροφορία που τροφοδοτεί μια εταιρεία real estate να έχει πάρα πολύ μεγάλη εικόνα στο που μπορεί να κινηθεί. Μπράβο. Η συμβουλή που θα δώσω είναι να κάνει μια πολύ καλή έρευνα μέσα από το σπιτόγατο για να φτιάξει μια πρώτη εικόνα, αλλά να μην μείνει εκεί. Πρέπει να βγει έξω, να δει το ακίνητο, να μην πιστέψει ότι μπορεί πίσω από μια οθόνη, στείλε μου να δω έναν κωδικό, στείλε μου μια φωτογραφία, ότι να καλυφθεί με αυτό. Πήγαινε στο ακίνητο, πήγαινε να το δεις. Σαφώς. Έχεις όλη την πληροφορία, μην το απορρίψεις από την οθόνη. Πήγαινε δες το. Να πάει να το δει. Να πάει να δει και να απορρίψει. Πρέπει να απορρίψει για να καταλήξει κάπου. Όταν έχω να επιλέξω ανάμεσα από 5, πρέπει κάποια να τα απορρίψω. Είτε αγοράζω σπίτι, είτε αγοράζω μια ατζέντα για ένα ζευγάρι γυαλιά. Θα πρέπει να απορρίψω. Για να καταλήξω κάπου, απορρίπτω. Για να πω το ναι. Θα πεις 5 όχι και ένα ναι. Άρα σου έχει τύχει πολλές φορές, φαντάζομαι, να δεις ανθρώπους που ψάχνουν κάτι και ενώ είναι λίγο αρνητικά διατεθειμένοι, τελικά όταν πηγαίνουν στο ακίνητο και το βλέπουν, αλλάζουν γνώμη. Σίγουρα. Και σε θέμα περιοχών που είπαμε προηγουμένως. Γιατί δεν το περίμενε ότι αυτή η περιοχή είναι έτσι. Κοίτα να δεις. Ναι. Ήταν κλειδωμένο, δεν πάω, δεν. Πάμε να δεις ένα σπίτι. Okay. Έχει γίνει πάρα πολλές φορές και είναι και η πιο happy πελάτης αυτή. Ορίστε. Ναι, γιατί του προσέφερε μια υπεραξία που και δεν το περίμενε κιόλας. Δεν περίμενε ότι θα πάει να μείνει αναφέραμε προηγουμένως, μονοκατοικία. Σε μια μονοκατοικία και θα έχει αυτή την ελευθερία, ή θα πάει σε ένα χρονολογικά νεότερο ακίνητο σε μια δίπλα περιοχή. Δεν είναι και καλά αν θα πάει από διαμέρισμα σε μονοκατοικία. Αλλά θα πάει σε ένα πιο ακριβό σπίτι. Θα πάει, ναι, ή θα έχει κάποια πλεονεκτήματα αυτόνομης θέρμανσης ή μια θέση στάθμευσης που τα τελευταία χρόνια είναι και ένα τεράστιο πρόβλημα στην Αττική, επειδή άλλαξε μια γειτονιά ή ένα δήμο. Αυτό, να μην στέκεται σε πολύ, να μην βάζει στεγανά στον εαυτό του. Αυτό είναι. Μην περιορίζεσαι λοιπόν και πήγαινε δες τα κίνητα οπωσδήποτε. Σίγουρα. Και μάλλον και όσο πιο βέβαια μπορείς αυτή την εποχή, έτσι. Ναι. Γιατί όσο η ώρα και όσο καιρό πιστεύει κάποιος ότι μπορεί να κάνει ιντερνετικά τη δουλειά του σε όλο το φάσμα της, κάποιος άλλος πελάτης είναι έξω και βλέπει το σπίτι που μπορεί να του κάνει. Ανταγωνιστής σε εμάς είναι ένας άλλος συνάδελφος. Ανταγωνιστής σε έναν αγοραστή είναι ο άλλος αγοραστής. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν, αλλά και αυτό βελτιώνεται. Και νομίζω ότι κάποιος, έχοντας την πληροφορία που παίρνει μέσα από το σπιτόγατο, μπορεί να φτιάξει μια πρώτη εικόνα, να βγάλει τα συμπεράσματά του. Νομίζω κάποιος μπαίνοντας στο σπιτόγατο, ακόμα και για τον μεσίτη μπορεί να βγάλει συμπεράσματα. Από την εικόνα που θα δείξει το γραφείο, εννοείς μέσα στην πλατφόρμα μας. Σωστά. Ότι θα πάρει και θα δει το ακίνητο και δεν θα ακούσει 5 φορές αυτό έχει πουληθεί και είναι ένα ακίνητο το οποίο είναι δελεαστικό. Θα δει ένα ακίνητο σωστά η περιγραφή. Θα είναι του 92 και δεν θα γράφουμε του 2000 επειδή του έκανε ένα μικρό ρετουσάρισμα παύλα ανακαίνιση το 2000. Θα βγάζει συμπεράσματα ακόμα και για τον επαγγελματία που μπορεί να απευθυνθεί. Την πληθώρα των αγγελιών, τις δυνατότητές του, τη δυναμική του και την ειλικρίνεια των αγγελιών που και εκεί υπάρχει ένα θέμα, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Να είσαι καλά. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα. Εύχομαι να πάει εξαιρετικά αυτή. Μακάρι να είναι με τη συμβολή σου το Real Stories κάνει τάξη εδώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ.